Οι σωτήριοι μαγνήτες του Απολλώνιου του Τιανέα. Μέρος πρώτον. Χώρες που απόλεσαν την ατραπό τους. Δυστυχώς, μεταξύ αυτών είναι και η δική μας χώρα. Σε αυτήν που γεννηθήκαμε και κατοικούμε, και ενώ εμείς την αποκαλούμε Ελλάδα, οι άλλοι, όλοι οι λαοί της οικουμένης δεν την αποκαλούν Ελλάδα. Ποιος επέτρεψε να χάσει αυτό του πανάρχαιο όνομά της, το ηρωικό όνομα που της αρμόζει? Γιατί όταν της εδόθη ψήφος λευκή και όνομα επ' αυτής κενών γεγραμμένων, μετά τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνος, ήταν το όνομα Έλλην και Ελλάδα. Είτε παιδες Ελλήνων, εσχύλος, και ευαρβαρώθην παρά της έλυση και εξελληνίστην παρά της βαρβάρης. Απολλώνιος Τιανέας. Ελλήνων προμαχούντες Αθηναίοι, Χρυσοφόρων μύδων εστόρεσαν δύναμην, και άλλες πολλές επισημάνσεις. Έτσι, μαζί με λαμπρές άλλες αρχαίες χώρες, όπως η Ινδία και η Αίγυπτος, έχασε και η Ελλάδα το πνεύμα και την ψυχή της. Γιατί τι σημαίνει πνεύμα? Σημαίνει ασφαλώς πολλά, κυρίως όμως την πνοή του κοσμικού πυρός, αυτή που εμφυσεί μέσα σε όλα τα άτομα ψυχική ενέργεια και εντυπώνει πάνω στην ύλη τις ιδέες του συμπατικού νου. Γιατί η αληθινή Ελλάδα πίστευε στην απόλυτη Ελλάδα και στην πανδημιουργική της δύναμη. Άλλωστε η αρχαία Ελλάδα διέθετε άτομα όχι μόνο του τέταρτου γύρου, αυτού που εμείς διανύουμε, αλλά και μεγάλα όντα του πέμπτου και του έκτου γύρου. Οι Πυθαγόρας Πλάτων ανήκαν στον πέμπτο γύρο και ο Ηρακλής και ο Ασκληπιός στον έκτο γύρο. Εδώ δεν θεωρούμε απαραίτητο να αναφερθούμε σε όλα τα υπερούσια ελληνικά μεγέθη, γιατί δεν είναι αυτός ο παρόν στόχος μας. Επειδή μας ενδιαφέρει να επισημάνουμε τη βασική αιτία για την οποία δεν μπόρεσε η ελληνική σκέψη να μεταφέρει τους διαχρονικούς Έλληνες πάνω από την Άβυσσο. Και τώρα την βιώνει αυτή την Άβυσσο όλη η Ευρώπη, ανίκανη για μεγάλα πνευματικά επιτεύγματα. Έτσι γέμισε η ατμόσφαιρα της γης με σκέψεις σερνόμενες που αδυνατούν να ανυψωθούν στους ανώτερους κόσμους. Υπερπληρώθηκε η γη μας με καταστροφικά όπλα και στερήθηκε τα όπλα του πνευματικού φωτός. Σχεδόν όλοι αναρωτιούνται γιατί υπήρξε και υπάρχει τόσο μεγάλη ψυχική και πνευματική κάμψη, γιατί η ανθρωπότητα έγινε ανήθικη και κινδυνεύει να αυτοεξαφανιστεί. Εμείς, δηλαδή το Τρισίλιον, μετά από στοχασμό μισού και πλέον αιώνα, φρονούμε πως οι κύριες αιτίες υπήρξαν δύο. Η πρώτη αιτία είναι η θηβαϊκή αδυναμία να αποδεχθεί και κατανοήσει τον Διόνυσο ή λεπτοφυή κόσμο ή Άδη. Και αυτή η αδυναμία συνεχίστηκε με τον Ομηρικό Αχιλλέα και κορυφώθηκε με την καταβήθηση της Ατλαντίδος. Γιατί το πλανητικό κακό της κελενούς, δηλαδή μαύρης από τα αμαρτήματα υποφυλής, ήταν υπεύθυνο για την απαραίτητη καταβήθηση της Ατλαντίδος και συνέχισε μετά την καταβήθηση της Υπήρου να εκφοβίζει την ανθρωπότητα, διαδίοντας μετεπιτάσεως την θεϊκή ανυπαρξία με άκρατη μάλιστα σοφιστία. Αν υπήρχε Θεός, γιατί δεν σας έσωσε, και αν είναι τόσο αδύναμος, τι Θεός είναι? Διέσπηρε έτσι και εγχάραξε σε όλους
το μετατλάτιο φόβο του θανάτου, αυτόν που κυριαρχεί ακόμα στη γήινη ανθρωπότητα. Και η δεύτερη αιτία είναι η εξής. Αντί να καταστεί η ανθρωπότητα περίσκεπτη, οξύνους, ευφιέστερη και συνειδησιακά αναπτερωμένη, ώστε να αποκεφαλίσει την μέδουσα λογική της για να αναπηδήσει από το κομμένο λογικοφανές κεφάλι της ο εθερικός λευκός πίγασος, ανταυτού του αποκεφαλισμού αποκεφάλισε τους 12 εθεροβάμονες θεούς της. Και μέσω αυτού του πανθεϊκού αποκεφαλισμού κυριάρχησε η πλήρης συσκότηση και η διακοπή των σχέσεων της ανθρωπότητος με τον ανώτερο πύρινο κόσμο. Αυτές οι δύο αιτίες, η φοβία για τον λεπτοφυή κόσμο του Άδη και η διακοπή επικοινωνίας με τον πύρινο κόσμο, έφεραν μαζί με το γήινο λυκόφως και την ηλιστική πύκνωση της γήινης ατμόσφαιρας, αυτή που οδήγησε στην σημερινή πανανθρώπινη τύφλωση. Δεν βλέπουμε πλέον ούτε τους αγγέλους, ούτε τους δασκάλους σοφίας, ούτε τους θεούς. Τι λοιπόν θα σώσει τον γήινο κόσμο και την Ελλάδα μας? Τι θα σώσει τον γήινο κόσμο? Και να το ξέραμε, δεν θα μας άκουγε κανείς. Την Ελλάδα μας όμως γνωρίζουμε τι θα τη σώσει. Και είτε μας ακούσουν είτε όχι, θα το πούμε. Εδώ απλώς θα αναφέρουμε πως μπορεί να είναι σωτήριοι οι μαγνήτες που τοποθέτησε ο Απολώνιος ο Τιανέας στον ελληνικό χώρο. Αν βέβαια ανεβρεθούν και αξιοποιηθούν. Τα δισκοπότηρα των αγγέλων είναι υπερπλήρης συμπαντικής ροής και αναμένουν την ανθρωπότητα να γίνει δεκτική για να τα προσφέρουν. Μέρος δεύτερον. Σημαντικές προϋποθέσεις για την ανέβρεση και αξιοποίηση των μαγνητών του Απολώνιου του Τιανέα. Οι άνθρωποι προορίζονται να γίνουν αυτοσυνειδητά πνευματικά όντα. Δεν δημιουργήθηκαν από χώμα και δεν θα ξαναγυρίσουν στο χώμα. Δημιουργήθηκαν από μεγάλα θεία όντα και προορίζονται να ομοιάσουν σε αυτά, όπως το επισημαίνει η εσωτερική μυσταγωγία, και να γίνουν και οι άνθρωποι όμοιοι με τους θεούς. Και αυτό γιατί συνδέονται με δύο μεγάλες και μυστηριώδεις τάξεις θείων όντων. Πρώτον, τους γεννημένους στο σώμα της νύχτας και τους γεννημένους από το σώμα του λυκόφωτος. Όσο και αν αυτοί οι μύθοι έχουν μπερδευτεί και έχουν γίνει ασαφείς, η επταπλή ουσία της ανθρώπινης καρδιάς διασυνδέεται μαγνητικά με τη σεπτή, δηλαδή εβδομαδικής ουσίας, αγγελική καρδιά. Έτσι, τόσο τα ορατά όσο και τα αόρατα όντα διαθέτουν και διασυνδέονται με την επταδική διαίρεση των ορατοαόρατων αρχών. Αυτές χωρίζονται σε δύο ομάδες, ανώτεροι και κατώτεροι. Οι ανώτερες αρχές συνδέονται με τους πύρινους Απολώνιους αγγέλους και οι κατώτερες με τους Ποσειδώνιους υδατογενείς. Οι πρώτοι δεν επαναγεννώνται, ενώ οι δεύτεροι επαναγεννώνται. Γι' αυτό η μητέρα των καβύρων Καβυρό, όπως άλλωστε η Θέτης και η Τιθής, βρίσκονται στον Άγιο επαναγεννητικό κύκλο. Πρέπει να κατανοήσουμε πως τα 7 νευρικά πλέγματα του ανθρωπίνου σώματος, προερχόμενα εκ φύσεως, διασυνδέονται με τις 7 ακτινοβολούσες αρχές και καθιστούν τον άνθρωπο μαγνητικό όν. Απλά υπομένω, τα 7
εσωτερικά πλέγματα συνδέονται άμεσα με τις 7 ξεχωριστές στιβάδες στο ανθρώπινο δέρμα. Αυτές οι επταδικότητες είναι άνωθεν πρικοδοτημένες στον άνθρωπο παρά τις αρνήσεις των βέβυλων ηλιστών. Πρόκειται για ένα μείγμα του ίδιου του ανθρώπου και του άλλου, όπως ορθά το συνέλαβε ο μοιημένος Πλάτων, επισημαίνοντας πως ο ανθρώπινος οργανισμός είναι κράμα ανθρώπου και αγγέλου, του ίδιου και του άλλου, γιατί έχει τον άλλον, δηλαδή τον άγγελο, ενσαρκωμένο μέσα του. Αυτό το κατάλαβε ακόμα και ο μεγάλος αγωνιστής του 21, Γεώργιος Καραϊσκάκης. Γι' αυτό και συχνά έλεγε «Όποτε θέλω είμαι άγγελος και άλλοτε διαβολεμένος άνθρωπος». Τα ονόματα των πλανητών τα δίνουν οι ίδιοι οι πλανήτες, ενώ τα ονόματα των θεοτήτων μιας ορισμένης μυστικής τάξης αλλάζουν με κάθε ηλιακή συστημική μεταλλαγή. Έτσι τα 7 υποπεδία κάθε πλανήτη έχουν ειδικά ονόματα. Κάθε υποπεδίο διαθέτει μια φυσική, ψυχική και πνευματική λειτουργία και ονομασία. Αν τα κατανοήσουμε αυτά καλά, τότε αντιλαμβανόμαστε αμέσως γιατί το επταγήινο υποπεδίο, το ορυκτό, διαθέτει ποικιλία μεταλλευμάτων και έχει και ευγενή ή πολύτιμα ονομαζόμενα μέταλλα, αλλά και μαγνητικά. Γι' αυτό ακόμα και το νερό, διαθέτοντας ορισμένα στοιχεία, ονομάζεται mineral water, μεταλλικό νερό, μαγνητιζόμενο για να γίνει ιαματικό και μυθικά αθάνατο νερό κάποτε. Συνεπώς όλα τα όντα, ορατά ή αόρατα, χωρίζονται σε 2 ομάδες, την ανώτερη και την κατώτερη. Και αυτή η διαίρεση απαντάται ακόμα και σε ημίθια και θεϊκά όντα. Αυτά χωρίζονται σε 4 ενσώματες χονδροειδείς κατηγορίες και σε 3 λεπτοφυείς ή ασώματες. Μετά από όλα αυτά, είμαστε πλέον σε θέση να κατανοήσουμε γιατί υπάρχουν μεταλλικοί μαγνήτες μέτριας, μεσαίας ή ανώτατης τάξεως. Δηλαδή υπάρχουν μαγνήτες των οποίων η δύναμη της έλξεως έχει ημερομηνία λήξεως, άλλοι των οποίων η μαγνητική έλξη διαρκεί για πολλούς αιώνες και άλλοι των οποίων τα μαγνητικά κύματα είναι ανεξάντλητα, ρέουν εσαΐ. Αυτά βρίσκονται σε ειδικές γεωδεσικές θέσεις, τροφοδοτούμενα από μακροκοσμικούς πολυδύναμους ιδεοκυματικούς μαγνήτες. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν τόποι άνωθεν μαγνητισμένοι και συνεπώς προνομιούχοι. Στην Ελλάδα μας το γνώριζαν. Γι' αυτό μια ολόκληρη Χερσόνησο την καλούσαν και καλούν Μαγνησία, ενώ σε 7 τουλάχιστον βουνών κατοικούσαν θεοί, ημίθεοι και μούσες. Γι' αυτό είναι όχι μόνο σκόπιμο αλλά και απαραίτητο να ακούσουμε τον ίδιο τον διδάσκαλο Μη να μας επισημαίνει κέρια επ' αυτού του μαγνητικού θέματος τα εξής στην παράγραφο 342 του βιβλίου του «Ποινος κόσμος 1». Κατά τη διάρκεια των ταξιδιών του, ο Απολλώνιος ο Τιανεύς έλεγε καμιά φορά στους μαθητάς του «Ας αργοπορήσουμε λίγο εδώ, αυτό το μέρος μου είναι ευχάριστο». Από αυτά τα λόγια οι μαθητές του γνώριζαν ότι ένας μαγνήτης ήταν κρυμμένος εκεί ή ότι ο διδάσκαλος σκόπευε να θάψει ένα μαγνήτη εκεί. Η αίσθηση των μαγνητών συντελείται μέσω ενός ιδιαίτερου ρεύματος που συνδέεται με τη δύναμη του άγνη. Με την πάροδο του χρόνου η επιστήμη μπορεί να ερευνήσει αυτά τα μαγνητικά κύματα γιατί δεν εξαντλούνται για αιώνες. Μαγνήτες έχουν τοποθετηθεί σαν οδοδείκτες σε τόπους ιδιαίτερης σημασίας. Αυτά μας επισημαίνει ο διδάσκαλος Μη.
Πριν προβούμε όμως εμείς στον τρόπο ανευρέσεως και αξιοποιήσεως αυτών των πολύτιμων μαγνητών που έχουν ενδοβληθεί από τον Απολώνιο τον Διανέα στην ίδια τη χώρα μας, πρέπει να επισημάνουμε τα εξής ολόσωστα και κατηγορηματικά. Είναι αναγκαία παρά την τραγελαφικότητά τους. Το όνομα του Απολώνιου του Διανέα το είχε κυριολεκτικά θάψει στην αμνησία των Νεοελλήνων η δεσποτεία, η δικτατορική. Απαγορευόταν να μνημονεύεται Απολώνιος ο Διανέας και να μην μεταφράζεται στην νεοελληνική γλώσσα το έργο του Φιλόστρατου για το βίο του Απολώνιου του Διανέα. Αυτό το έργο το είχε παραγγείλει η ίδια η Ρωμαϊκή Αυτοκρατόρισα Ιουλία Δόμνα στο Φιλόστρατο. Ο συγγραφέας Κιτρινιάρης γύρω στα 1920 είχε τολμήσει να μεταφράσει ένα μικρό τομίδιο από το έργο του Φιλόστρατου. Αλλά δεν προχώρησε και δεν οπεράτωσε τη μετάφραση του όλου έργου, γιατί απαγορευόταν η εκδοσή του πλέον. Υπάρχει όμως και ένα επεισόδιο που μας αφορά το Τρισήλιο, και θα το εκθέσουμε γιατί είναι εντελώς απαραίτητο να κατανοηθεί πώς μεταχειριζόμαστε, όχι όλοι βέβαια, αλλά μέρος της εξουσίας, της πολιτικής και θρησκευτικής ελληνικής εξουσίας, το όνομα του Απολώνιου Διανέα. Περατωνόταν το θέμα της εκπομπής «Ο νοών νοήτο» του εξαιρετικού δημοσιογράφου και γενναίου και νοήμονος του καλύτερου στον κλάδο του, Ανδρέα Μαζαράκη. Είμαστε οι δυο μας μέσα στο Τρισήλιο, χωρίς απολύτως κανέναν άλλον. Μου απευθύνει την ερώτηση ο φίλος Ανδρέας Μαζαράκης, με τι φρονείς πως πρέπει να συνεχίσουμε τώρα που εξαντλείται το θέμα μας για την αρχαιοελληνική ιατρική. Το απαντώ αμέσως με την εξής ερώτηση. Σου βαστάει? Και μου απαντά πάρα αυτά. Και με παρησία. Μου βαστάει, γιατί είμαι εγγονός του Παναγιώταρου, που σκοτώθηκε στη Μάνη πολεμώντας τους Τούρκους μαζί με τον πατέρα του Θοδωρή Κολοκοτρώνη, Κωνσταντή Κολοκοτρώνη. Τότε του λέω να βγάλουμε στον αέρα τον Απολώνιο τον Διανέα. Και επειδή είναι πράγματι γενναίος, τον βγάλαμε. Εγώ ποτοστατούσα στη μικρή μας ομάδα. Όλα αυτά υπάρχουν. Και μπορείτε να τα επαληθεύσετε. Και ξέρετε τι έγινε? Πήρε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ τον τότε πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Καραμανλή και του είπε πως διαμαρτύρεται όλη η ιεραρχία, γι' αυτό να φροντίσει να σταματήσουν την παρουσίαση του Απολώνιου Διανέα. Έγινε η παρέμβαση του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας να σταματήσει η εκπομπή για τον Απολώνιο τον Διανέα και σταμάτησε στην έκτη παρουσίαση. Στην εκπομπή του Sky. Αυτά προ 30 ετίας περίπου. Αλλά υπάρχει και συνέχεια. Μου τηλεφώνησαν δύο κυρίες φιλόλογοι που είχαν καταγωγή, όπως μου είπαν, από τα Τίανα και παρακάλεσαν να συναντηθούμε στην Αθήνα. Μου πρότειναν να προλογίσω όλο το μεταφρασμένο από αυτές έργο του Φιλόστρατου για τον Απολώνιο τον Διανέα, λέγοντάς μου, ακούσαμε τα υπέροχα λόγια σας που λέγατε για το μεγάλο συμπατριώτη μας Απολώνιο Διανέα και θέλουμε να μας προλογίσετε το μεταφρασμένο έργο από μας του Φιλόστρατου. Θα εκδοθεί από τις εκδόσεις Κάκτου. Ασφαλώς δέχτηκα αμέσως,
αλλά τους προέβλεψα. Δεν θα δεχθεί κανένας τον πρόλογό μου και θα το δείτε. Και έτσι και έγινε. Όπως μου είπαν μετά από λίγο που ήρθαν σε μένα. Το έργο εκδόθηκε. Χωρίς βέβαια το δικό μου πρόλογο. Ποιος είναι ο λόγος? Μα ονοήτο. Εγώ, πεπισμένος όπως πριν από μένα και άλλοι, ισχυριζόμουν πως ο ίδιος ο Ιησούς ήταν ο Απολλώνιος ο Τιανέας. Γι' αυτό ας είμαστε ακτινοβόλοι μέσα στην εγρήγορση. Γιατί είναι θέμα χρόνου να αποδειχθεί η ταυτότητα Ιησού Απολλώνιου. Εκείνος όμως που θα μιλήσει για τους αληθινά σωτήριους μαγνήτες του μεγάλου μύστη και διδασκάλου σοφίας Απολλώνιου του Τιανέα, πρέπει να γνωρίζει πως εισέρχεται σε πυρακτωμένη ενδοχώρα και αυτή είναι γεμάτη από ενίγματα όπως λίθους τεράστιου μεγέθους που μετακινούνται αλλά και μιλάνε, όπως νοήμονες μαγνήτες που συνδέονται με πύρινα όντα, άγνη όντα. Εμείς ως Έλληνες πρέπει να γνωρίζουμε πως στην εποχή του Σόλωνα και του Πλάτωνα οι μοιημένοι ιερείς είχαν διατηρήσει σαφή ανάμνηση των φυλών που προηγήθηκαν. Γιατί στην Ελλάδα και στην Αίγυπτο, για να περιοριστούμε μόνο στις δύο αυτές χώρες, υπήρχαν ζωδιακά πέτρινα αρχεία και στους χρόνους του Ηρόδοτου υπήρχαν αρχεία της Ατλαντοάριας υποφυλής. Οι φυσικές δυνάμεις των Ατλάντων ήσαν τεράστιες. Δρούσαν με μεγάλη ταχύτητα και συχνά το έδαφος έτριζε και σιώταν κάτω από τα βήματά τους. Διέθεταν δε μεγάλη σοφία. Μιλούσαν για επταμερή γη, τα 7 μέρη της οποίας ήταν ασύνδετα. Μιλούσαν ακόμα για τον ωκεανό που περνούσε ανάμεσά τους. Έναν ωκεανό που δεν ήταν μόνο γήινος, αλλά και διαστημικός και αιθερικός. Οι αρχαίες Ήπειροι της Λεμουρίας και της Ατλαντίδος είχαν περισσότερα βουνά παρά κοιλάδες. Βουνά 3 φορές ψηλότερα στην περίοδο της Λεμουρίας και 2 φορές ψηλότερα κατά την χρονική διάρκεια της Ατλαντίδος. Σύμφωνα με την παράδοση, ο πανύψηλος Άτλας ήταν βυθισμένος κατά το 1/3 μέσα στο νερό και παρέμεναν μόνο έξω τα 2/3 του. Αυτές οι γνώσεις τους μας δείχνουν καθαρά τα πλεονεκτήματα της εθνικής θεϊκής μας θρησκείας, της αρχαίας Ελλάδος. Ακόμα και στην εποχή των νεοπλατωνικών της Αλεξανδρινής περίοδου, απαγορευόταν όμως με ποινή θανάτου στους μοιημένους να μιλήσουν ποια ήσαν τα διασωζόμενα νησιά που ανήκαν αρχικά στην Ατλάντια περίοδο και χώρα. Σήμερα οι απαγορεύσεις υπάρχουν, αλλά έχουν μειωθεί φαινομενικά τουλάχιστον. Εμείς εδώ δεν πρόκειται να υποδείξουμε ποια ήσαν ακριβώς τα ευχάριστα μέρη στα οποία ο Απολλώνιος ο Τιανέας έβαλε τους μαγνήτες του. Αυτό είναι μελλοντικό έργο αληθινά των εσωτεριστικών μικρών ομάδων και αυτές είναι δισεύρετες, σπάνιες και ολιγάριθμες βέβαια. Αρκεί να γνωρίζουμε πως οι διδάσκαλοι σοφίας αναγνώριζαν το προηγούμενο αιώνα 400 μόνο μαθητάς σε όλη τη γη και από αυτούς οι πιο άξιοι αριθμούσαν τους 156 και μόνο. Προτείνουμε όμως να χαραχτεί το ελληνικό δρομολόγιο του μεγάλου μύστη Απολλώνιου Τιανέα, κυρίως μετά τον ερχομό του,
από το σημαντικότερο ταξίδι του στην πέραν των Ιμαλαίων σχολή με τον Ιάρχα και τους άλλους σοφούς. Εκεί δηλαδή στο Κασμίρ ο Απολλώνης ο Τιανέας συναντήθηκε με βουδιστές όφης ονομαζόμενους Νάνκα, όχι βέβαια φυσικά φίδια, αλλά σοφά ανθρώπινα όντα. Υπάρχει άλλωστε το νυκταήμερον του Απολλώνιου του Τιανέα και αφορά τις 12 πνευματικές μεταμορφώσεις μέσα στην ύλη. Γιατί ο Απολλώνης ο Τιανέας ήταν ο μόνος στην εποχή του που κατήχε το κλειδί αποκρυφήσεως των μυστηριακών χαρακτήρων των ιερών στυλών, όπως εκείνων που για χάρη του Παλαίμονος, του Κύκλοπα, είχαν χαραχθεί στον ιερό ναό του Γαδύρ από τον Τύριο Ηρακλή. Πρέπει να γνωρίζουμε επίσης για τις μυστηριακές μετακινήσεις που συνέβαιναν στις πέτρες που υπήρχαν και υπάρχουν πάνω στον πλανήτη μας. Αυτοί οι μετακινούμενοι βράχοι ονομαζόντουσαν σβούρες, γιατί είχαν παλίνδρομες κινήσεις και αποδείκνυαν τη συγγένειά τους με τα κυκλώπια μνημεία, τα οποία, όπως έχει λεχθεί, δομήθηκαν όχι από ανθρώπους αλλά από δαίμονες. Μνημονεύουμε και τον Πλίνιο, ο οποίος μας αναφέρει μια πέτρα που την άφησαν οι αργοναύτες στην Κίζικο και την τοποθέτησαν οι εκεί κάτοικοι στο πριτανείο τους, από όπου έφευγε αρκετές φορές η πέτρα και τους ανάγκασε να την επιμολυβδώσουν. Είναι ολοφάνερο πως οι Λεμούριοι και οι Ατλάντιοι οι γίγαντες έβαλαν το χέρι τους, όπως έχει λεχθεί, σε όλες αυτές τις γιγάντιες και μυστηριακές εμψυχωμένες βατήλους, λίθους και μαγικές πέτρες, όπως και στα μαγνητικά μέταλλα. Όπως δηλώνεται από τις εσωτερικές πηγές, ο Απολλώνης ο Τιανέας ήταν κάτοχος των κλειδιών που αφορούσαν το μεγάλο μυστήριο εορίσεως, μετακινήσεως, όσο και ηχήσεως, δηλαδή ομιλίας των μαγικών λίθων αλλά και των μαγνητικών μετάλλων. Αυτά πρέπει να τα γνωρίζουμε, ιδιαίτερα σήμερα στους βέβυλους καιρούς μας. Τόσο βέβυλους που έως προ 30 ετών ήταν απαγορευμένη ακόμα και αναφορά του ονόματος του μεγάλου μύστη Απολλώνιου Τιανέα και δεν μεταφραζόταν το έργο του Φιλόστρατου στην Ελλάδα. Εμείς πρέπει να γνωρίζουμε πως επειδή το παν είναι νοητικό, ο πιο ισχυρός μαγνήτης ασφαλώς είναι η όριμη σκέψη. Τα μαγνητικά κύματα της οποίας φτάνουν πολύ μακριά, όχι μόνο της ατομικής σκέψης, αλλά κυρίως εκείνης που διαθέτει ομαδική εσωτερική προέλευση. Γιατί η δύναμη των επισορεύσεων της σκέψης δρά όπως η χρυσή βροχή του Δία προς τη Δανάη, την υπογειωμένη Δανάη από τον Ακρίσιο, και μπορεί, όπως στη μυθική παραλλαγή, να παραχθεί ένας νέος Περσέας επάνω σε ένα νέο λευκό φτερωτό πίγασο. Γιατί η σκέψη, η εσωτερικά ομαδική σκέψη, φτάνει πολύ βαθιά μέσα στη γη. Αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί η βάρβαρη βεβήλωση των μεγάλων όντων, δηλαδή της δασκαλίας τους και των έργων τους, υπήρξε πανάρχαια και συνεχίζεται φεύ. Ο διδάσκαλος Μόρια μας επισημαίνει στο βιβλίο του «Υπεργείηνο 1» πως όποιος περνούσε έξω από τις οικίες του Περικλή και του Φιδία κινδύνευε με εξωστρακισμό.
και τον Ανεξαγόρα, που πολύ ορθά και σοφά επεσήμενε νους έστιν ο διακοσμόντε και πάντων αίτιος, τον γελιοποιούσαν στην αθηναϊκή αγορά με γελιογραφίες Γαϊδάρου. Ενώ είναι γνωστή η μοίρα των σωτήρων του ελληνικού έθνους Μιλτιάδου και Θεμιστοκλή. Συνεχίζουμε. Υπάρχουν 7 ουρανοί και 7 γέες. Και η Πυθαγόρια διδασκαλία του Απόστολου Μάρκου μιλάει για την αποκάλυψη που του έγινε των 7 ουρανών, που ο καθένας ηχούσε από ένα φωνήεν, προφέροντας τα 7 φωνήεντα των 7 αγγελικών ιεραρχιών. Γιατί, θα αναρωτηθείτε, αναφέρομαι όλα αυτά και τι σχέση έχουν με τους μαγνήτες του Απολώνιου Τιανέα? Έχουν και παραέχουν. Γιατί ο ονομαζόμενος από τους αρχαίους Έλληνες νους είναι πνευματικά θείος. Και αν οι μικρές εσωτερικές ομάδες 3 έως το πολύ 12 ατόμων θα είναι οι ανιχνευτέ επισημαντέ των Απολώνιων μαγνητών, τότε πρέπει να γνωρίζουμε πως οφείλουν να τους επικαλεστούν, γιατί δεν θα μπορούν να κάνουν χρήση των ελληνικών φωνιέντων και να τους μαγνητοκαλέσουν ορθά, ούτε θα γνωρίζουν πώς να ωφεληθούν και να ωφελήσουν την Ελλάδα και όλη τη γη από την ορθή χρήση τους, γιατί σε αυτούς τους ενδοβλημένους μαγνήτες υπάρχει η συλλογικά σωρευμένη δύναμη θείων διανοιών, όχι μόνο του ισχυρού νου του Απολώνιου, του Τιανέα, αλλά και του πρωταρχικού νου, αυτού που έχει ενδοβληθεί στις διάνοιες των δασκάλων σοφίας της πνευματικής ιεραρχίας, που αποτελεί κυριολεκτικά την καρδιά του γήινου πλανήτη μας. Γιατί αυτή εμποτίζει τα πάντα με κοσμική ουσία και με πνευματικότητα που διεγείρει όχι μόνο τα μεταβλητά, αλλά και τα μετάβλητα πράγματα. Όχι μόνο αυτά μάλιστα, αλλά και τις αρχές που τα διέπουν. Δεν θα αναφερθούμε στο 6ο τμήμα της Ενιάδος του Βυργίλιου, ούτε στις ειδικές πουρούσα πρανταχάνα και κάλα, αλλά θα πρέπει όμως εμείς ως Έλληνες να γνωρίζουμε το σημαντικό ρόλο της ορφικής συνεργαζόμενης τριάδος, όπου ο Ιεροφάνης, το χάος, η αδιαφοροποίητη αυτή χονδροειδής κοσμική ύλη και ο χρόνος συλλειτουργούν, ώστε με την παρεμβολή του πνεύματος σε αυτά τα μεγέθη να παραχθεί η δημιουργία, γιατί το κοσμικό πνεύμα παίζει το ρόλο του αρώματος, αυτού που επηρεάζει το νου από απόσταση και όχι με άμεση επαφή πάνω στον ίδιο το νου. Έτσι, το υπέρτερο επηρεάζει τα στοιχεία της δημιουργίας. Συνεπώς, οι μικρές εσωτερικές ομάδες, για να εντοπίσουν τους μαγνήτες του Απολώνιου του Τιανέα, πρέπει κυριολεκτικά να τους οσφρανθούν και να εισπνεύσουν το πνευματικό τους άρωμα. Και για να τους βοηθήσουμε, τους επισημαίνουμε πως μπορεί να βρίσκονται αυτοί οι σωτήριοι μαγνήτες ανάμεσα στις χαράδρες και στα βουνά της Ελλάδος. Από τις κορυφές και τις χαράδρες του Ολύμπου, των Πιερίων, του Ελικόνα, του Παρνασσού, του Κιθερώνα, του Μενάλου και του Ταΐγετου. Και εκεί, ανάμεσα στις χαράδρες και στα βουνά, πρόσωπο με πρόσωπο συναντιόμαστε, μας επισημαίνει ο μεγάλος διδάσκαλος Μόρια. Αλλά ουκ στη τέλος, τόσο στην αγάπη μας, όσο και στις σκέψεις μας για τον Απολώνιο τον Τιανέα. Γι' αυτό παραπέμπουμε τους ακροατάς μας για πληρέστερες πληροφορίες που αφορούν τον Απολώνιο τον Τιανέα, τόσο στις 6 σειρές της εκπομπής του Ανδρέα Μαζαράκη νονοήτο στο Sky, όσο και στις 2 δικές μας 2 ώρες ομιλίες στο Τρισίλιο. Ζούμε σε μια χώρα, την Ελλάδα, που άλλοτε διαπνέεται από απόλυτα αιώνια συμπαντική κίνηση ή κραδασμό, τη μεγάλη πνοή όπως λέγεται, και άλλοτε την επισκέπτονται και ενίοτε την διακατέχουν εχθροδαίμονες
δυσδαίμονες και κακοδαίμονες. Γι' αυτό οφείλουμε να ταχθούμε έμπνεα, έμψυχα και έγγυλα με τους πρώτους, αυτούς που για γνωστούς λόγους έχουν περιβληθεί όπως στην αρχή του κόσμου με πύρινη ομίχλη. Μέσα από αυτοί όμως ούτε για μια στιγμή δεν υπολογίζουν την επιτυχία μας ή την μη επιτυχία μας. Αυτό που εκείνοι σκέφτονται και βεβαιώνουν οι ίδιοι για μας είναι πως φτάνει ο ενθουσιασμός μας για να συντομεύσει την ανοδό μας. Και μας επισημαίνουν οι ίδιοι πως έχουμε πράγματι επιτύχει σε ό,τι κάναμε όταν εσώτερα χαιρόμαστε. Ασφαλώς όμως αναφέρονται στη δημιουργική χαρά μας, αυτή που μεταμορφώνει όλες τις δυσκολίες και μας τονίζουν πως το παιχνίδι της μητέρας του κόσμου είναι μέσα στη χαρά και μας συνιστούν να χαιρόμαστε στα εξίσου ευωδιαστά λουλούδια και χιόνια. Και τα ευωδιαστά χιόνια θεωρούμε εμείς πως είναι ένας σαφής υπενιγμός για το πού βρίσκονται οι σωτήριοι μαγνήτες του φίλτατου σε εμάς διδάσκαλου Απολλώνιου Τιανέα. Και το φίλτατο σε εμάς Απολλώνιος Τιανέας το χρησιμοποιούμε κατά την πλατωνική έκφραση «Όφιλε πάντε και όσοι άλλοι τι δε θεοί» και ονόν νοήτο.